ένας καλός φίλος και υφυπουργός που όλη αυτή την περίοδο έχουμε οργώσει όλη τη Θεσσαλία είναι ο Νίκος Ταχιάος, ο οποίος έχει αναλάβει το βαρύ φορτίο των μεγάλων υποδομών, όπως σας αναλύσει στη συνέχεια. Νίκο, έχεις το λόγο. Κύριοι συνάδελφοι, κύριε βουλευτά, κύριοι δήμαρχοι, κύριοι επίσημοι, κύριοι μη επίσημοι, όλοι κάναμε μια προσωπική αναφορά στην αρχή, ο Μάριος ήταν εξαίρεση. Εγώ σκέφτηκα τι με συνδέει με τον τόπο, ήταν τόσο απλό, η νονά μου είναι από το πτελαιό. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ απλό. Έτσι, το καλύτερο λάδι και μου το έβαλε κιόλας. Λοιπόν, με λάδωσε κιόλας με αυτό το λάδι. Λοιπόν, βρήκα το σύνδεσμο, αλλά σκεπτόμουν και κάτι άλλο. Δεν είναι μόνο η σερίδη της ιστορίας της Νέας Δημοκρατίας, είμαι λίγο μικρότερος, αρκετά μικρότερος. Αλλά μπορώ να σας πω το εξής. Αυτή η σημερινή συγκέντρωση με πάει ακριβώς 40 χρόνια πίσω, όταν η πρώτη φορά που είχαμε προεκλογές. Το 1984. Ήμουν εκπρόσωπος της ΟΝΕΔ τότε, στον εναρκτήριο λάκτισμα του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, που δόθηκε στο Saarbrücken της Γερμανίας. Τότε η Γερμανία ήταν χωρισμένη στα δύο. Και δόθηκε στο Saarbrücken της Γερμανίας, γιατί άλλα ήταν τα προτάγματα. Η Ευρώπη τότε είχε κυρίως ένα πολιτικό πρόσημο και το πρόταγμα ήταν να δείξει ακριβώς την ένωση των λαών της Ευρώπης. Το Saarbrücken ήταν μια περιοχή η οποία εναλλάχθηκε πολλές φορές, όπως και η Αλσατία, η γειτονική Αλσατία μεταξύ Γερμανίας και Γαλλίας. Και συγκεντρωθήκαμε λοιπόν ακριβώς σε ένα δάσος όπως αυτό, με τον ίδιο κόσμο που βλέπω εδώ. Και μιλούσαν ο καγκελάριος Κολ και ο Πιέρ Φλεμνέν, ο οποίος τότε ήταν πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και ήταν προηγουμένως πρωθυπουργός της Γαλλίας, σε μια εκδήλωση όπως αυτή. Και με πάει 40 χρόνια πίσω και σκέπτομαι λοιπόν ότι όλα αυτά τα χρόνια, εκείνη την περίοδο, δεν ξέρω αν το θυμάστε, οι ευρωεκλογές, οι περισσότεροι δεν το θυμάστε γιατί είστε πολύ νεότεροι, αλλά οι ευρωεκλογές είχαν γίνει στην Ελλάδα εφόλης της ύλης. Ήταν αρχηγός ο Ευάγγελος Αβέρωφτος Σίζας, ένας ευπατρίδης από αυτούς που τίμησαν τη Νέα Δημοκρατία, ένας από τους μεγάλους ηγέτες της παράταξης αυτής. Και από τους μεγάλους πολιτικούς του τόπου. Οι εκλογές γινόταν εφόλης της ύλης, αλλά εφόλης της ύλης τότε, ξέρετε τι σήμαινε. Είχαμε ένα Πασόκ, όπου τα στελέχη του ήταν ακόμα ζυμωμένα στο ΕΟ και ΝΑΤΟ, το ίδιο συνδικάτο. Και εμείς, όταν τότε δίναμε μία μάχη εφόλης ύλης, γιατί μιλούσαμε για την Ευρώπη. Μιλούσαμε για τον ευρωπαϊκό δρόμο της Ελλάδος, τον οποίο είχε επιλέξει η Νέα Δημοκρατία υπό τον Κωνσταντίνο Καραμαλή και τον οποίο υπηρέτησαν όλοι οι ηγέτες αυτής της παράταξης. Είναι αυτή η παράταξη που είναι απόλυτα συνδεδεμένη με την Ευρώπη η Νέα Δημοκρατία. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Ακόμα και όταν οι κουβέντες σε αυτό το τόπο ανέβαιναν σε τόνο, πάντα αυτό για το οποίο εμείς μιλούσαμε ήταν η Ευρώπη, ήταν ο ευρωπαϊκός δρόμος αυτού του τόπου. Ποτέ δεν ξεφύγαμε από αυτό. Γιατί το αναφέρω αυτό? Γιατί βλέπετε τι γίνεται αυτές τις μέρες? Βλέπετε τι γίνεται αυτή την περίοδο? Έχουμε μια αντιπολίτευση όπου ακόμα και από εκπομπές lifestyle το μόνο το οποίο κάνει είναι να τρέφει την τοξικότητα σε αυτόν εδώ την πολιτική μάχη. Και αυτό το κάνουν όλοι τους. Τι χωρίζει τον Κασελάκη από τον Βελόπουλο? Τίποτα. Εάν δείτε, ο λόγος είναι το ίδιο, συνωμοσιολογικός λόγος, τοξικός λόγος, συνεχείς καταγγελίες, συνεχείς αμφισβητήσεις των δύο πραγμάτων, κανένα πρακτικά ιδεολογικό στίγμα, εκτός από ένα ψεύτικο αριστερισμό που σήμερα δεν εκπροσωπεί τίποτα, και ένα ψευδοπατριωτισμό από την άλλη μεριά και ψευδοορθοδοξία από έναν άνθρωπο ο οποίος τολμούσε να πουλάει επιστολές χειρόγραφες του Ιησού Χριστού. Λοιπόν, βλέπετε ότι μιλάμε για μια αντιπολίτευση, η οποία τι θέλει? Θέλει να φέρει σε αυτό το τόπο την τοξικότητα. Και εμείς τι έχουμε μπροστά μας? Έχουμε 3 ολόκληρα χρόνια διακυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη, που μπορεί να είναι το πιο ευρωπαϊκό παράθυρο που γνώρισε ποτέ η Ελλάδα. Και το λέω αυτό γιατί σκεφτείτε, οι κυβερνήσεις του Κυριάκου Μητσοτάκη από τι πέρασαν? Πέρασαν διαπυρός και σιδήρου, με το ξεκίνημα της πρώτης θητείας, κορονοϊός, ενεργειακή κρίση. Η μία κρίση πίσω από την άλλη, και η Ελλάδα όχι απλώς στάθηκε όρθια, όχι βγήκε μπροστά,
όχι μόνο έδωσε τις καλύτερες εξετάσεις, αλλά αποτελεί και πρότυπο πλέον, πρότυπο που συζητιέται στον διεθνή τύπο. Το φαινόμενο Μητσοτάκη συζητιέται στον διεθνή τύπο. Βλέπουμε λοιπόν ότι σήμερα σε αυτή τη διαχείριση των πραγμάτων γεννάται μια νέα δυναμική. Αυτό που σας λέω, ένα παράθυρο ευκαιρίας, ένα παράθυρο που μπορούμε να αφήσουμε τη τοξικότητα πίσω. Όχι να μιλάμε για την Ευρώπη, αλλά να αποδείξουμε ότι είμαστε Ευρώπη, ότι η παράταξη αυτή η οποία έβαλε την Ελλάδα στην Ευρώπη, σήμερα υπό τον Κυριάκο Μητσοτάκη, μπορεί να κάνει άλματα. Για να γίνουν αυτά τα άλματα λοιπόν, αυτός ο τόπος θέλει ηρεμία, θέλει ησυχία. Δεν σας ανέφερα προηγουμένως μία από τις μεγάλες κρίσεις που περάσαμε, δεν πάνε 10 μήνες, είναι η μεγάλη κρίση του Ντάνιελ και του Ελάιας που χτύπησαν την περιοχή σας. Ξέρετε, με τον Χρήστο Σταϊκούρα, τον Υπουργό Υποδομών, ήμασταν στη Θεσσαλονίκη την ημέρα που ξεκίνησαν τα φαινόμενα. Και κατ' εντολή του Πρωθυπουργού ήμασταν οι πρώτοι οι οποίοι φτάσαμε στην περιοχή. Και μάλιστα το πρώτο σημείο στο οποίο φτάσαμε ήταν εδώ στον Αλμυρό, ήταν το μεταβατικό επίγωμα στη γέφυρα του Ξεριά στον Παθέωμος, στον αυτοκινητόδρομο, αυτό που βλέπετε ότι γίνονται τα έργα αυτή τη στιγμή. Και πραγματικά αντικρίσαμε μια εικόνα καταστροφής. Οι μέρες που ακολούθησαν ήταν μέρες αποκάλυψης για τους περισσότερους από τους κατοίκους της Θεσσαλίας. Το ζήσαμε, το διαχειριστήκαμε, το διαχειριζόμαστε και είναι ένα από τα μεγάλα στοιχήματα που έχουμε μπροστά μας. Η ανασυγκρότηση της Θεσσαλίας είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχουμε μπροστά μας, από τα ζητήματα που αντιμετωπίζουμε, από τις λύσεις που θα δώσουμε. Βλέπω τον Δήμαρχο. Πρέπει να πούμε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση της Θεσσαλίας στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων. Η τοπική αυτοδιοίκηση της Θεσσαλίας έδωσε προσωρινές λύσεις στα προβλήματα τα καθημερινά που αντιμετωπίζατε και σήμερα βρισκόμαστε εδώ σε αυτή την πολύ ωραία συγκέντρωση, σαν να είναι μια καθημερινή μέρα, σαν μια μέρα σαν τις άλλες. Και ξέρουμε όμως ότι υπάρχουν εκκρεμότητες σε αυτόν τον τόπο. Ξέρουμε ότι υπάρχουν εκκρεμότητες στο σύνολο της Θεσσαλίας και ακριβώς απέναντι στην Εύβοια, που επίσης χτυπιέται από τα ίδια φαινόμενα με τον ίδιο τρόπο. Ακριβώς εσείς το ξέρετε καλά, γιατί από εδώ, από την νότια πλευρά του Παγκασιτικού, έχετε επαφή. Ξέρετε πολύ καλά τι σημαίνουν φαινόμενα και στην Εύβοια. Στο πρόγραμμά μας λοιπόν για τον νομό Μαγνησίας, έχουμε σκοπό να εκτελέσουμε έργα της τάξης των 300 εκατομμυρίων ευρώ, τα οποία θα αναθέσουμε μέσα στο καλοκαίρι. Ήδη αυτή τη βδομάδα υπογράφεται η υπουργική απόφαση, η οποία ορίζει τον αριθμό των εργολαβιών, το ύψος των συμβάσεων. Και αμέσως μετά βγαίνουν στον αέρα οι διακηρύξεις, προφανώς όχι στον τοξικό χρόνο των εκλογών. Αμέσως μετά είναι έργα που θα συμβεσοποιηθούν μέχρι το τέλος του καλοκαιριού και πολύ σύντομα θα δείτε να ξεκινάνε έργα και στην περιοχή σας. Άλλωστε, ξέρω το μεγάλο πρόβλημα της γέφυρας, το οποίο, κύριε Δήμαρχε, το έχουμε επισκεφτεί μαζί. Μη με ρωτάς τώρα πότε. Ξεκινάει, το ξέρεις. Η γέφυρα θέλει και μελέτη, δεν είναι απλό πράγμα μια γέφυρα. Δεν γίνεται από μια μέρα στην άλλη, αλλά είναι από εκείνα τα έργα που έχουμε εντάξει στο Ταμείο Ανάκαμψης, που σημαίνει ότι στο τέλος του 2025 πρέπει να έχει ολοκληρωθεί έστω ελάχιστους μήνες μέσα στο 2026. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς έχετε ταλαιπωρηθεί με τις περιπορίες, έχετε ταλαιπωρηθεί από το γεγονός ότι υπάρχουν ακόμα εκκρεμή θέματα στην περιοχή. Ευτυχώς όχι τόσα πολλά σε εσάς, τα πιο πολλά είναι στο Πύλιο, στην περιοχή της Μαγνησίας. Πρέπει να ξέρετε ότι οι δημόσιες υποδομές έχουν πληγεί πολύ περισσότερο στις ορεινές περιοχές και πολύ λιγότερο στις παιδινές. Στις παιδινές όμως αυτοί που υπέφεραν ήταν οι άνθρωποι. Οι ανθρώπινες περιουσίες δοκιμάστηκαν, οι περιουσίες ιδιωτικές. Εκεί υπήρξαν προβλήματα. Είμαστε εδώ για να τα αντιμετωπίσουμε. Ο Πρωθυπουργός έχει εξασφαλίσει πόρους και από το Ταμείο Ανάκαμψης, πόρους οι οποίοι θα ήταν χαμένοι αλλιώς. Έχει εξασφαλίσει πόρους και από το ΕΣΠΑ για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα έργα. Και κυρίως έχουμε κινητοποιήσει, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά εμάς, του Υπουργείου Υποδομών και σημαντικά κονδύλια από τον κρατικό προϋπολογισμό, από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, τα οποία είναι απολύτως απαραίτητα για να τελειώσει ένα πρόγραμμα της τάξης του 1,5 δισεκατομμυρίου, το οποίο αφορά τις αποκαταστάσεις από τον Ντάνιελ και το οποίο θα ξεκινήσει όλο μαζί. Αύριο, να ξέρετε, υπογράφονται οι συμβάσεις που αφορούν τα σχολεία. Οπότε ξεκινάνε αμέσως έργα στα σχολεία. Αυτό σημαίνει ότι μέσα στο Σεπτέμβριο θα δείτε να λειτουργούν σχολεία πλήρως αποκατεστημένα με τη χορηγία της Ένωσης Ελλήνων Εφοπλιστών. Προσωπική επιτυχία και του Πρωθυπουργού αυτή, ο οποίος κατάφερε
και δέσμευσε από τον ιδιωτικό τομέα πολύ σοβαρά κονδύλια για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις εκκρεμότητες της Θεσσαλίας. Πολύ σύντομα λοιπόν θα δείτε να βγαίνουν στους δρόμους εργοτάξια, να ξεκινούν εργοτάξια τα οποία θα έρθουν να ανατάξουν όλες εκείνες τις μεγάλες φορές τις οποίες εσείς είδατε να έρχονται και να ανατρέπουν τη ζωή σας. Σε όλα αυτά υπάρχει η σφραγίδα της Νέας Δημοκρατίας. Διερωτηθείτε λοιπόν ποιος από όσους βλέπετε απέναντί σας θα μπορούσε να διαχειριστεί καλύτερα όλα αυτά τα ζητήματα εκτός από τον Κυριάκο Μητσοτάκη και την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Ρωτήστε ποιος, αυτό είναι το απλό ερώτημα αυτών των εκλογών. Και σας ξαναλέω, αυτό έχει σχέση με την Ευρώπη. Έχει σχέση για την Ευρώπη, γιατί Ευρώπη είναι αυτό που επαγγέλλεται ο Κυριάκος Μητσοτάκης και η κυβερνήση του. Ευρώπη είναι αυτός ο δρόμος τον οποίο εμείς θέλουμε να ακολουθήσουμε. Ευρώπη είναι αυτός ο δρόμος της καθημερινότητας, είναι αυτός ο δρόμος της κανονικότητας, είναι αυτός ο δρόμος όπου ο τοξικός λόγος των Κασελάκητων, των Βελόπουλων, της Νίκης, ο τοξικός λόγος ο οποίος θέλει μόνο να χωρίζει τους ανθρώπους, θέλει μόνο να δίνει ταυτότητες στους ανθρώπους, ο οποίος δεν έχει μία λύση. Δεν έχει μία λύση. Απλώς σου λέει ότι εσύ είσαι αυτός και δεν πρέπει να σου αρέσει αυτό που συμβαίνει. Δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Για όλα πρέπει να υπάρχουν λύσεις. Ο τοξικός λόγος πρέπει να μείνει στο περιθώριο, εκεί που του ανήκει. Τις μέρες που μας έρχονται, ο αγώνας δεν πρέπει να σταματήσει. Πρέπει και η τελευταία ψήφος να έρθει στην κάλπη, πρέπει να πέσει στην Νέα Δημοκρατία ως στήριξη στην κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Ακούστε, οι νεότεροι, γιατί υπάρχουν και νέοι άνθρωποι εδώ, δεν καταλαβαίνετε ότι εδώ που φτάσαμε, δεν φτάσαμε από τη μία μέρα στην άλλη, ούτε ότι γεννηθήκαμε στην Ευρώπη. Περισσότεροι από εμάς δεν γεννήθηκαν στην Ευρώπη. Περισσότεροι από εμάς ήθελαν διαβατήριο για να ταξιδέψουν παλιά στην Ευρώπη. Οι περισσότεροι από εμάς δεν μπορούσαν να βγάλουν λεφτά στην Ευρώπη για να σπουδάσουν. Οι περισσότεροι από εμάς θεωρούσαν ένα ταξίδι στις άλλες χώρες που σήμερα είναι τέρι μας ως ένα μακρινό όνειρο. Και σήμερα αυτή είναι η ζωή μας. Δεν είναι αυτονόητο αυτό. Αυτό είναι μια επιτυχία της Νέας Δημοκρατίας. Είναι μια επιτυχία της επιλογής του Κωνσταντίνου Καραμαλή και είναι μια επιτυχία που μόνο η σφραγίδα της Νέας Δημοκρατίας μπορεί να την διατηρήσει ακέραια. Δίνουμε λοιπόν τον αγώνα για να πάρουμε το μεγαλύτερο δυνατό ποσοστό. Δίνουμε τον αγώνα για τη Νέα Δημοκρατία. Δίνουμε τον αγώνα για την Ελλάδα. Δίνουμε τον αγώνα για την Ευρώπη. Ψηφίζουμε Νέα Δημοκρατία. Ψηφίζουμε Κυριάκο Μητσοτάκη. Και φυσικά τους καλύτερους ευρωβουλευτές που θα επιλέξουν. Ευχαριστώ πολύ.